κράτος και θέλετε και μη βαδίζουν σε αυτήν. Θα σας πω και τι λέει και ο ένας και ο άλλος. Βασικά η εικόνα τα νούμερα είναι αυτά που είπε ο Δήμαρχος. Αλλά ο Δήμαρχος αναφέρει στο τι χρωστάει. Δεν μίλησε καθόλου για τον προπολογισμό, τον είδαμε και εμείς και τον καταστήσαμε. Γιατί λοιπόν κάνει ένας ξέφνος προπολογισμός, δηλαδή το 2014 και τον είναι ξέφνος προπολογισμός. Σημαίνει ότι δεν έχει όραμα, δεν έχει στόχευση. Και βέβαια πώς να έχει στόχευση ένας προπολογισμός, καταρχήν δεν ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε και ένα κατά δεύτερο λόγο με το μνημόνιο και τις περικοπές που έχουν γίνει. Μείον 65% την κρατική του χορήγηση, αυτά που είναι συνταγματικά συγκεκριμένα και τα οφείλει το κράτος να τα δει στην τοπική αυτοδιοίκηση. Μειώνει στη ΣΑΤΑ, εδώ πέρα που φέρει και το τεχνικό πρόγραμμα του 2014, το οποίο τα περισσότερα έργα είναι συνεχιζόμενα. Θα πάνε, εγκρίνει έργα, ακούμε ότι εγκρίνει έργα το ένα το άλλο, τι μετόχληση, τα άλλα κτλ. Και αυτό το πράγμα φυσικά πρέπει να γίνουν, αλλά δεν πρόκειται να γίνουν με αυτούς τους θεσμούς της χρηματοδότησης. Και δεν έχω ακούσει ποτέ την Δημοτική Αρχή να κάνει τίποτα γι' αυτό. Κάποια πρωτεχνία τα μέσα της ΚΕΔ έχουν κάνει, αλλά αυτά τα πράγματα είναι αστεία. Γιατί στην ουσία εκεί πέρα και ο Δημητριάδης φυσικά με την παρουσία του Νικοσβούλα και τώρα μόλις άκουσα με τον κύριο Γκυρή να κάνει και απολογία του μνημονίου που έχει βάλει αυτό το κορσέ, το στενό κορσέ που λέγεται οικονομικό παρατηρητήριο και σου λέει ένα θεωρητικά καλό εργαλείο που σου λέει εξοδεύεις μέχρι όσα μπορείς να εισπράττεις. Αυτό πράγμα είναι αστυνός κορσές, στα πλαίσια πάντα του Καλλικράτη, ο οποίος πάλι ήταν ένα αστυνός κορσές που μπήκε προκρούστης πάλι. Δεν χρειαζόταν λέτε αυτός ο αστυνός κορσές, γιατί σε κάποιους δήμους, τώρα δεν μιλώ για το δικό σας, σε όλη τη χώρα γινόταν ένα πάρτι αναθέσεων. Να πάμε ένα βήμα παρακάτω, να πάμε παρακάτω. Να πάμε, αλλά να βλέπουμε. Δηλαδή τώρα όταν λέει ένας δήμαρχος ότι πήρα 18 συνεδρία, είναι πολλά λεφτά για την Αλεξάνδρεια. Δεν είναι, μπορεί να μην διαφωνεί κανείς. Όχι, βέβαια, και να ρωτηθούμε και ποιοι θα κάνουν αυτό. Αυτό ακριβώς, δηλαδή κάποια τέτοια ωραία πρίκα που εμφανίστηκαν, δεν ξέρω πολύ κανείς. Είναι εδώ απέναντί μας, καθόλου δεν εμφανίστηκαν. Το πλατή κράτος περιμένουμε και την κατάσταση του δημοτικής επιχείρησης πλατείας. Γιατί όλο το. Δεν είναι για δεύτερη δήμαρχη, δεν είναι. Όχι, αυτό είναι ένα αντιδήμαρχο της Οδηγονίδης που και αυτός μας έφερε, μας τρίψε και αυτός με μια μελέτη που δεν έγινε ποτέ από τα Λίμνη. Αναφέρει στον κύριο Γκυρίνη. Τον κύριο Γκυρίνη, φυσικά. Κύριε Γκυρίνη, το παλάκι σε εσάς. Δεν είναι οικονομικό το θέμα, κύριε Σπυρίδη. Αν είναι οικονομικό. Φέρατε πρίκα στο Δήμο, αυτό που λέει ο κύριος Γκυρίνης είναι αλήθεια. Δεν φέραμε τίποτα από τους Οδηγονίδες. Στον κεντρικό Δήμο, στον νέο διευθυντή. Κύριε Δημητριάδη, στον Οδηγονίδη θα γελάει. Λοιπόν. Αυτό είναι γεγονός. Λοιπόν. Δεν φορτάσαμε τον ίδιο Δήμο. Ναι. Και είναι ο κύριος Παλαιράς, να δικήσαμε. Θέλετε να το κάνετε. Υπομονετικό. Λοιπόν, ένα στοιχείο είναι ότι δεν μιλάμε για ανήσυχες σοφρίες στον Δήμο, γιατί μπορεί ο Δήμος να μην παίρνει λεφτά, αλλά δεν παίρνει αυτά που του χρωστάνε. Και όλα αυτά τα λεφτά που του χρωστάνε δεν είναι μόνο η κρίση. Από το 1,800 του 2013, από αυτό που θα πάμε το ποτέ δηλαδή, πήγαμε στο 1,400. Και αυτά είναι πάλι το παρατηρητό καλά που κόβει λέει πως δεν θα υπάρξει ποτέ αυτά τα χρήματα, αλλά δεν έχει νόημα να μου παρουσιάσει μια στοιχειωμένο προϋπολογισμό. Συνεχίζουμε. Αυτά δεν τα εισπράττουμε για ποιο λόγο? Είναι η κρίση, ένα το κρατούμενο. Μήπως είναι η λιγορία, δύο το κρατούμενο. Μήπως είναι όμως και προεκλογικές αλυσβερίες και μικροδουλεύσεις, γιατί ίσως υπάρχουν και μέσα εκεί πέρα κάτι μεγαλοφιλέτες, οι οποίοι δεν ζορίζονται τόσο περίγραμμα και μας λέει τα αυτή είναι καφές τώρα λοιπόν για κάποιους μεγαλοφιλέτες. Ένα δεύτερο είναι λοιπόν η λειτουργία του κοινωνικού παρατηρίου, η οποία συνεχίζει και συλλογαπαντήσει στους κλεισμένους, ψάξει βρεις λεφτά. Από τη μια το κράτος σου κόβει λοιπόν αυτά που σου χρωστάει συνταγματικά κατοχυρωμένα, λοιπόν, και μετά σου λέει ότι τώρα δεν βρίσκεις λεφτά, δεν μπορείς να πας πέρα, ξεκινά να πουλάς. Ή ξεκινά να βάζεις φόρο. Φόρο δεν μπορεί να βάλει και το πριν και το κράτος, μετά σου λέει ξεκινά να πουλάς. Και μετά θα βρεθούμε μετά να πουλάει περιουσιακά στοιχεία ο Δήμος, γιατί αυτό είναι το σχέδιο του Καλλικράτη. Δεν μιλάμε γενικά και όριστα, μιλάμε πολύ συγκεκριμένα. Μετά θα σου πει δεν μπορείς να κάνεις. Και καταγγελίες να αναφέρεις. Άρα λοιπόν μιλάμε για το Δήμο και δεν είναι στις δημοτικές επιχειρήσεις και το πάρτι πηγαίνετε στις δημοτικές επιχειρήσεις. Θα το πιάσουμε και αυτό. Εγώ ήθελα μια πρώτη εικόνα των χρεών. Γιατί ήταν ξέφνος προπολογισμός χωρίς όρμα και χωρίς μια. Ακούσατε αυτό, το ακούσαμε. Θα δούμε πως αν πρέπει να έχουν οι προπολογισμοί στρατηγικοί και πού πρέπει να οδεύουν. Θέλω όμως την αποδέσμευση του κυρίου Αλεύρα.